Καλημέρα και καλώς ήρθες σε ένα ακόμα μου βίντεο. Ελπίζω να είσαι καλά, να έχεις περάσει ωραία και να περάσεις ωραία. Παιδιά, σήμερα το προγραμματάκι έχει ανακοίνωση για εσάς. Έχω επαγγελματικό ραντεβού και μετά κλασική ρουτίνα σπιτιού. Ξέρετε, οι ρουτίνες είναι καθάρισμα, σουγκάρισμα, ρούχα, μάζεμα και ξαναπλήσιμο, βαρέτα πράγματα. Οπότε πάμε στο ρεζουμέ. Το ρεζουμέ, παιδάκια μου, είναι ότι παιδάκια μεγάλοι, νέοι, όσοι υπάρχετε στο κανάλι μου, είστε καλοδεχούμενοι. Προσπαθώ να φτιάχνω ποικιλία που να αρέσουν σε όλους σας. Αυτό που λοιπόν θέλω να πω σε εσάς είναι ότι θα ήθελα πάρα πολύ όσοι με παρακολουθείτε και όσοι αρχίζετε να με παρακολουθείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube. Με βοηθάει πάρα πολύ, γενικά βοηθάει το να κάνετε εγγραφές, να το ξέρετε αυτό. Και το να πατάτε και τα like βοηθάει απίστευτα αρκετά. Τα καμπανάκια για ειδοποιήσεις, να ξέρετε πότε μπαίνει βίντεο και να μπείτε να το δείτε, να πατήσετε εγγραφή, like και τα σχετικά. Αν δεν έχετε κάνει δηλαδή την εγγραφή σας, να το πατήσετε. Γιατί είδα και διαπίστωσα ότι οι περισσότεροι που παρακολουθείτε τα βίντεο μου δεν έχετε κάνει εγγραφή. Επίσης δεν έχετε πατήσει ούτε το καμπανάκι, ούτε έχετε βάλει like στα βίντεο. Πράγμα το οποίο ψηλό με στεναχωρεί, γιατί τα κάνω όλα μόνη μου. Όλα μόνη μου, το μοντάζ από κινητό. Προσπαθώ να φτιάχνω υλικό που να σας αρέσει αρκετά, να σας τραβάει την προσοχή. Δεν είναι και εύκολο να τα κάνεις όλα από ένα κινητό. Οπότε, για να καταλήξω και πάλι σε αυτό που θέλω να καταλήξω και εν τέλει καταλήγω σε ένα άλλο θέμα. Όπως είπα, να κάνετε την εγγραφή σας εδώ πέρα. Να με ακολουθήσετε στο Instagram. Αυτό είναι σημαντικό που σας λέω. Με το όνομα EvaMar94, θα το βάλω και εδώ κάτω, να το δείτε. Να μπείτε, να με ακολουθήσετε, να μαζευτούμε 300 άτομα για αρχή. Και με το που φτάσουμε 300 άτομα, άντε και παραπάνω αν πάει, εμένα δεν με πειράζει. Λοιπόν, με το που φτάσουμε 300 άτομα, εγώ προσωπικά θα σας κάνω ένα δώρο από την τσέπη μου. Θα είναι με τυχαία εκκλήρωση, ένας θα βγει ο νικητής και θα χαρεί τα φρόλουτρα από την εταιρεία της Garden που βγαίνουν σε απίστευτες μυρωδιές, που βγαίνει σε βανίλια, σε ginger, σε άρωμα ωκεανού, σε άρωμα καρύδας με ανανά. Τα υπόλοιπα δεν θυμάμαι τους συνδυασμούς, συγχωρέστε με. Είναι πάρα πολύ ωραία, ελπίζω να αρέσουν και σε εσάς. Όπως και με το YouTube, αν φτάσουμε 500 εγγεγραμμένους, άλλο ένα giveaway θα γίνει από εμένα και πάλι, από την τσέπη μου και αυτά, που θα είναι unisex. Και για άντρες και για γυναίκες. Οπότε να είστε και οι δύο ευχαριστημένοι με το προϊόν, να μην αδικήσω κανένα. Οπότε τώρα, αφού τα είπαμε σιγά σιγά και σας είπα όλα αυτά που πρέπει να ξέρετε στην ουσία για να επακολουθήσουν, θα πάμε να ετοιμαστώ για να φύγω για το επαγγελματικό, το ραντεβού. Και λέω να σας πάρω μαζί σε ένα μικρό mini make-up που θα κάνω. Αν θέλετε φυσικά, άμα δεν θέλετε, κάντε παράβλεψη του βίντεο. Τι να σας πω. Οπότε, συνεχίζω να κάνω το make-up γιατί η ώρα περνάει και δεν θα προλάβω, παιδιά, με τίποτα έτσι όπως το πάω.
Άμα δεν βαφτεί, σε Ελλάδα δεν γίνεται. Είναι άβολο, έχω ξαναπεί. Επανήλθα. Λοιπόν, όπως είπα και πριν, αυτό είναι το απλό μου. Όχι κάτι τρελό. Θέλουμε ένα απλό, φρέσκο, δροσερό make-up. Πρωί είναι. Για ένα επαγγελματικό ραντεβού. Και στη συνέχεια, εντάξει, να μην νιώθεις και εσύ πολύ έτσι εντονωμένη πρωί-πρωί είναι πιο καλό, πιστεύω. Εσείς τι λέτε? Λοιπόν, εγώ ντύθηκα. Έχω βάλει το όπλο μου, το μπλουζάκι το όμορφο. Τώρα μένει να βάλω τζάκετ, παπουτσάκια, κολονίτσα και έχω φύγει. Αυτό λέω να βάλω. Καλά, εννοείται ότι δεν θα σε άφηνα έτσι χωρίς να σου δείξω ότι βάζω και κολόνια έτσι. Αυτό το μαγαζί είναι σούπερ. Να ξέρετε. Η κολόνια είναι το Hypnotic της Christian Dior. Εγώ αυτό το άρωμα το αγαπώ. Μπορεί να είναι απομίμηση, αλλά παιδιά, μυρίζει απίστευτα. Όταν σου λέω απίστευτα, απίστευτα! Δεν μπορείς να καταλάβεις. Φεύγω. Bye! Μόλις μπήκα σπίτι. Νομίζω ότι πήγε πολύ καλά. Επιτέλους. Παιδιά,
Πήγε πάρα πολύ καλά, δεν το περίμενα. Συγγνώμη για το φωτισμό, θα ανάψω τώρα. Αχ, τέλεια, Αχ, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, ειλικρινά σας μιλάω. Νιώθω απίστευτα τέλεια. Ήρθε η ώρα να ξεβαφτώ, προφανέστατα, να βγάλω και το τζάκετ μου. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βιντεάκι. Μέχρι το επόμενο λοιπόν βίντεο, να φροντίσεις τον εαυτό σου, να είσαι εσύ καλά. Μην ξεχνάς να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου και να πατάς και like γιατί βοηθάει. Να πατάς και το καμπανάκι εννοείται για να σου έρχονται ειδοποιήσεις όταν ανεβαίνει νέο βίντεο. Μέχρι το επόμενο λοιπόν βιντεάκι που θα ανεβάσω. Να είσαι πάντα καλά. Πολλά φιλάκια. Bye!